Χαίρετε. Εδώ και πάλι να δούμε ένα πρόβλημα πάνω στους μηγαδικούς αριθμούς. Αυτή τη φορά είναι ψιλοσυνδυαστικό, έτσι συνδυάζει δύο θεματάκια, έχει δύο ερωτήματα. Είναι ένα ωραιότατο προβληματάκι, χωρίς κάποια ιδιαίτερη δυσκολία. Φυσικά θα μας δώσει, όπως κάθε φορά, τις αφορμές για να κάνουμε κάποια σχετικά σχόλια πάνω σε αυτά που βλέπουμε στις ασκήσεις, κάποιες συνδέσεις με τα θέματα της θεωρίας, να δούμε όλα αυτά που μαθαίνουμε στη θεωρία, πώς τα χρησιμοποιούμε και τα αξιοποιούμε μέσα στις ασκήσεις. Η πηγή της άσκησης αυτής είναι ένα από τα καλύτερα, κατά την άποψή μου, βοηθήματα που υπάρχουν στο εμπόριο, μεταξύ τόσων και τόσων καλών βοηθημάτων. Είναι το βιβλίο του Βασίλη Παπαδάκη, το οποίο βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Πολύ μεγάλο ρεπερτόριο μέσα στις ασκήσεις. Η διαβάθμιση είναι από εύκολες μέχρι δύσκολες, καλύπτει όλα τα γούστα. Είναι το πρόβλημα 735 στην σελίδα 104 και το οποίο μας λέει το εξής. Έχουμε, λέει, τον μηγαδικό W για τον οποίο ισχύει αυτή η σχέση. Πρώτον, να βρείτε τον W. Δεύτερον, για την παραπάνω τιμή του W, αυτή που βρήκατε στο α, να βρείτε τον γεωμετρικό τόπο του μηγαδικού Z για τον οποίο ισχύει αυτή εδώ η σχέση. Όπως προείπα, το πρόβλημα δεν παρουσιάζει κάποια ιδιαίτερη δυσκολία, έχει κάποια χαρακτηριστικά στοιχεία μέσα, κάποιες χαρακτηριστικές κινήσεις, τις οποίες, όπως κάθε φορά, βήμα προς βήμα, θα φωτίσουμε μέσα από αυτό το βίντεο. Ξεκινάμε από το πρώτο ζητούμενο, που λέει να βρείτε τον W. Αυτός είναι ένας άλλος τρόπος για να μου πει η άσκηση να λύσετε την εξίσωση. Αυτό δεν κάνω εγώ όταν λύνω μια εξίσωση. Δεν βρίσκω κάποιον άγνωστο. Να βρείτε τον W, επομένως είναι ένας άλλος τρόπος διατύπωσης του κλασικού ζητούμενου να λύσετε αυτήν εδώ την εξίσωση. Άρα, ένα χαρακτηριστικό θέμα το οποίο πρέπει να προσέχουμε μέσα στις ασκήσεις κατά τη μελέτη μας είναι πώς αλλιώς μπορεί να διατυπωθεί ένα από τα χαρακτηριστικά ζητούμενα, από τις χαρακτηριστικές κλασικές εκφωνήσεις. Και γι' αυτόν τον λόγο πρέπει να προσέχουμε την γλώσσα μας, την ελληνική. Να προσέχουμε, να καταλαβαίνουμε γιατί μιλάμε και συνεννοούμαστε στη μητρική μας γλώσσα. Αν χανόμαστε μέσα στην μετάφραση, τότε είναι πολύ πιθανό, αν όχι σίγουρο, ότι θα χαθούμε και μέσα στην άσκηση. Επομένως, το πρώτο ερώτημα, το πρώτο ζητούμενο είναι ουσιαστικά να λύσουμε μία εξίσωση. Η εξίσωση τώρα τι χαρακτηριστικό έχει? Η εξίσωση έχει τον άγνωστο εντός μέτρου και εκτός μέτρου. Και σε άλλα βίντεο που έχω παρουσιάσει το σχετικό θέμα, τη σχετική περίπτωση εξισώσεων στους μηγαδικούς, υπάρχουν εξισώσεις μηγαδικών που δεν έχουν μέσα μέτρα και κάποιες άλλες που έχουν μέσα μέτρα, όπως αυτή εδώ η εξίσωση. Στηρίζομαι στην παρατήρηση που λέει το μέτρο, δεν έχει σημασία τι μηγαδικός υπάρχει μέσα, είναι πραγματικός αριθμός, άρα το ίδιο είναι και αυτός που βρίσκεται στο δεύτερο μέλος. Οπότε, επειδή το μέτρο W συν 2i είναι πραγματικός, είναι και αυτός που βρίσκεται δεξιά πραγματικός, δηλαδή ο σύζυγής του είναι ίσως με τον ίδιο τον μηγαδικό, οι ρίζες φεύγουν, αυτή είναι κλασικότατη πρόταση, σχέση, μου λέει ότι ο W είναι πραγματικός, δηλαδή ο W έχει αυτήν την μορφή όπου το Χ ανήκει στο R. Τώρα, αφού ο W είναι πραγματικός, τι κέρδισα εγώ που τον είπα Χ? Δηλαδή, άλλαξε ο Μανολιός και έβαλε τα ρούχα του αλλιώς. Και τι έγινε, τι κέρδισα? Είναι λίγο ψυχολογικό το θέμα. Γιατί, αφού είναι πραγματικός αριθμός, εμένα να σας πω μου κάθεται λίγο καλύτερα επειδή στους πραγματικούς με Χ και με Ψ συνήθως δουλεύω, ενώ Z, W τα βάζω για τους μηγαδικούς αριθμούς. Βάζοντας επομένως Χ και Ψ μέσα στο πρόβλημα, το φέρνω περισσότερο προς τα μέτρα μου αυτά με τα οποία έχω εξοικειωθεί όλα αυτά τα χρόνια. Έτσι, κατά τα άλλα, ναι, πράγματι και εγώ θα συμφωνούσα
είπε στο WH και τι έγινε, τι άλλαξες, τίποτα σπουδαίο. Κι όμως, κάτι έχουμε αλλάξει, περισσότερο είναι για το μάτι. Οπότε, παίρνουμε αυτό σαν W και το βάζουμε στην εξίσωση, άρα έχω χ συν 2i μέτρο ίσον ρίζα 2 χ. Μηγαδικό στην κανονική του μορφή, ορισμός του μέτρου, ίσον ρίζα 2χ, από εδώ έχω χ τετράγωνο συν 4 ίσον ρίζα 2χ, stop. Είμαι πλέον σε εξίσωση πραγματικών αριθμών. Εξίσωση όμως που έχει ρίζα. Οι εξισώσεις με τις ρίζες θέλουν πολύ προσοχή βασικά για τους περιορισμούς τους. Ο πρώτος περιορισμός, ο οποίος είναι, δεν το συζητάμε, οπωσδήποτε πρέπει να μπει, είναι η υπόρριζη ποσότητα. Αυτό που είναι κάτω από τη ρίζα δηλαδή, με λίγα λόγια. Πρέπει να είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Στο συγκεκριμένο πρόβλημα εδώ, στη συγκεκριμένη εξίσωση, δεν χρειάζεται καν να βάλουμε αυτόν τον περιορισμό, διότι τετράγωνο και γενικότερα άρτια δύναμη συν κάποιος θετικός αριθμός είναι σίγουρα πάντα θετικό. Άρα, περιορισμός εδώ κάτω από τη ρίζα δεν χρειάζεται. Όμως, όταν έχουμε εξίσωση με ρίζες, και συνήθως συναντάμε και δουλεύουμε εξισώσεις με τετραγωνικές ρίζες, πρώτον, η ρίζα πρέπει να είναι μόνη της σε ένα μέλος, εδώ είναι μόνη της, αυτό το ρίζα 2 δεν μετράει σαν ρίζα, είναι αριθμός, θα μπορούσε να ήταν σκέτο 2. Η ρίζα πρέπει να είναι μόνη της σε ένα μέλος και ό,τι είναι εκτός ρίζας να είναι από την άλλη μεριά. Είναι όντως από την άλλη μεριά, δηλαδή η εξίσωση είναι στα μέτρα μου, είναι στη μορφή που θέλω. Δεύτερον, αν δεξιά υπάρχει παράσταση με χ, πρέπει να τεθεί περιορισμός και σε αυτό που είναι δεξιά. Οπότε, εδώ θα πω ότι επειδή αυτό είναι θετικό, κατ' επέκταση και όλη η ρίζα είναι θετική, επειδή αυτή η ρίζα είναι θετική για κάθε χ που ανήκει στο R, πρέπει και αυτό που είναι δεξιά να είναι θετικό, με λίγα λόγια το χ να είναι θετικό. Ο περιορισμός ήταν πολύ απλός, το θέμα δεν είναι τόσο η δυσκολία του περιορισμού, αλλά αυτός ο περιορισμός να τεθεί. Τώρα θα υψώσω τα δύο μέλη στο τετράγωνο. Κατ' εμέ είναι λάθος από εδώ, όταν έχω δεξιά παράσταση με χ, να μην βάλω περιορισμό. Είναι λάθος. Στο τετράγωνο, αυτό είναι το τελευταίο που σκέφτομαι. Οι εξισώσεις με τις ρίζες δεν είναι σαν χοντροκομμένος πατσάς. Είναι ψιλοκομμένος, θέλει προσοχή. Είναι σαν μια χειρουργική επέμβαση. Δεν παίρνουμε έτσι και κόβουμε, άντε υψώνουμε στο τετράγωνο και τελειώσαμε. Αυτό είναι το τελευταίο, αυτό είναι το εύκολο της υπόθεσης. Προσέχουμε μήπως χρειαστούν κάποιοι περιορισμοί. Οπότε, από εδώ θα γίνει 2 χ τετράγωνο, άρα 2χ τετράγωνο πλην χ τετράγωνο, χ τετράγωνο ίσον 4, εδώ τώρα κανονικά θα έλεγα χ ίσον συν πλην ρίζα 4. Αλλά, επειδή το χ είναι θετικό, δεν χρειάζεται να το κουράζω. Αν δεν έβαζα αυτόν τον περιορισμό, θα έπρεπε να πω χ ίσον συν πλην ρίζα 4, δηλαδή χ ίσον συν πλην 2, μετά να πάρω το χ ίσον 2, να το βάλω εδώ και να δω αν ικανοποιεί την εξίσωση. Την ικανοποιεί, ωραία, αυτό το κρατάμε. Φέρ την άλλη ρίζα. Το μείον 2 που έχω βρει, να το βάλω εδώ και να δω αν επαληθεύει, αν ικανοποιεί την εξίσωση. Όχι, δεν την ικανοποιεί, απορρίπτεται. Γιατί να μπω σε όλη αυτή τη διαδικασία και να κάνω επιπλέον πράξεις, δεν αξίζει κατά μένα. Άρα, το χ ίσον 2, δηλαδή το w ίσον 2 και το πρόβλημά μου έχει τελειώσει. Αυτό ήταν. Πολύ προσοχή σε αυτές τις εξισώσεις με τις ρίζες. Δεν είναι απλά ρίχνω τετράγωνο από εδώ, ρίχνω τετράγωνο από εκεί και τελείωσε. Αυτό είναι το τελευταίο. Θέλει πολύ προσοχή στους περιορισμούς, ειδικά όταν δεξιά έχω παράσταση με χ. Πάμε τώρα στο δεύτερο ερώτημα που λέει
για την παραπάνω τιμή του W, δηλαδή για W ίσον 2, να βρείτε το γεωμετρικό τόπο του Z για τον οποίο ισχύει αυτή εδώ η σχέση. Ωραία, τίποτα φοβερό, W ίσον 2 θα βάλω εδώ και λέω για W ίσον 2 ισχύει, έχω, ξέρω εγώ, έτσι κάπως θα το διατυπώσω, συν 2i ίσον με ρίζα 8. Ωραία. Τώρα, όπως και σε άλλο βίντεο έχω επισημάνει, όπως και μέσα στο μαθηματικό στέκι, μέσα στις γραπτές σημειώσεις της ενότητας 6 έχω επισημάνει, μέσα σε αυτήν εδώ την εξίσωση που ψιλοφέρνει σε αυτό που μου λέει η θεωρία, ο Z όταν έχει συντελεστεί 1 είναι έτοιμο από τη θεωρία. Όταν όμως δεν έχει συντελεστεί 1 και έχει αυτό, τότε κάνω μια παραγοντοποίηση. Τον συντελεστή του Z το βγάζω κοινό παράγοντα και μέσα διαιρώ με αυτόν τον συντελεστή, διαιρώ με αυτόν τον συντελεστή γινόμενο μέτρο στο πρώτο επί μέτρο στο δεύτερο. Εδώ μια και έχω κάτω μηγαδικό να κάνω τα γνωστά. Το ρίζα 8 κατά τα γνωστά επίσης θα σπάσει 2 ρίζα 2. Εδώ έχω το μέτρο ενός μηγαδικού, βλέπω την κανονική του μορφή, άρα πραγματικό μέρος τετράγωνο και φανταστικό μέρος τετράγωνο. Μέσα στο μέτρο εδώ θα γίνει ένα τετράγωνο, συν ένα τετράγωνο δηλαδή 2, άρα εδώ επάνω στον επιμεριστικό πολλαπλασιασμό να μην πάρω και το 2 μαζί, αλλά μόνο το i να πάρω και να κάνω τον επιμεριστικό. Από κάτω έχω αυτό. Τώρα, αυτό κάνει ρίζα 2 και από εκεί ρίζα 2, περισσότερο δεν χρειάζεται να το χωράσω το θέμα, αυτά τα σβήνω και θα έχω 2, όχι, επίσης εδώ 2 και 2, η παρατήρηση που κάναμε πριν από λίγο, συν i, συν i τετράγωνο δηλαδή μείον 1, ίσον με 2, ένα τελευταίο σουλούκωμα και αυτό ήταν. Εξίσωση θα πω που παριστάνει κύκλο με κέντρο το σημείο 1,-1 και ακτίνα 2. Αυτό δεν θα το γράψετε. Καλό είναι για λόγους έτσι και λίγης κομψότητας να μην το γράψετε έτσι με αυτόν τον τρόπο. Εξίσωση η οποία παριστάνει κύκλο με αυτό το κέντρο και αυτή την ακτίνα, έτσι είναι λίγο πιο κομψό. Τέλος πάντων και έτσι φυσικά να το γράψεις, δεν υπάρχει κάποιο λάθος, αλλά καλό είναι έτσι λίγο να διανθίσουμε το λόγο μας, να ξέρουμε να δείξουμε ότι ξέρουμε να μιλήσουμε και δύο απλές ελληνικές κουβέντες να πούμε. Εντάξει, αυτό έτσι σας λέω και λίγο για την κομψότητα και για την ομορφιά του κειμένου. Κάνουμε μια τόσο ωραία λύση, ας βάλουμε έτσι και δύο ωραία λογάκια χωρίς να διεκδικούμε και τίποτα φιλολογικές δάφνες. Αυτό ήταν το πρόβλημα που ήθελα να σας παρουσιάσω σε αυτό το βίντεο. Γενικά θα έλεγα ότι δεν είχε κάποια ιδιαίτερη δυσκολία, ελπίζω να συμφωνείτε μαζί μου, δεν είχε κάποια ιδιαίτερη δυσκολία. Δύο πολύ χαρακτηριστικά θέματα πάντρεψε η συγκεκριμένη άσκηση. Εξίσωση που έχει μέσα μέτρα, τον άγνωστο εντός μέτρου και εκτός μέτρου και ένα πρόβλημα γεωμετρικού τόπου, αυτή εδώ η χαρακτηριστική περίπτωση όταν ο Z έχει μπροστά του συντελεστή. Αυτά, ραντεβού τώρα σε άλλη άσκηση που θα συναντήσετε μέσα στο μαθηματικό στέκι και στο κανάλι στο YouTube. Like, ενημερώνουμε τους φίλους μας για όσα βίντεο μπορούν να δούνε μέσα από την ιστοσελίδα Μαθηματικό Στέκι.